Γεια σας παιδάκια, είμαι η Σταγονίτσα. Ζω μέσα σε μια όμορφη λίμνη. Θέλω να κάνω ένα μεγάλο ταξίδι, τον κύκλο του νερού. Θα με βοηθήσετε? Ήρθε ο ήλιος και με ζεσταίνει πολύ πολύ. Τι να κάνω τώρα, να μείνω στη λίμνη ή να πετάξω ψηλά στον ουρανό? Ναι, θα πετάξω ψηλά, σαν αόρατος ατμός. Αυτό λέγεται εξάτμιση. Το νερό γίνεται ατμός και ανεβαίνει στον ουρανό. Όχ, εδώ ψηλά κάνει πολύ κρύο. Αρχίζω να γίνομαι ξανά σταγονίτσα. Τι νομίζετε, τι γίνεται όταν ο ατμός κρυώσει? Μπράβο, γίνομαι σύννεφο. Αυτό λέγεται συμπίκνωση. Ο ατμός γίνεται πάλι νερό και φτιάχνει σύννεφα. Όχ, το σύννεφο γέμισε. Είναι πολύ βαρύ. Τι να κάνω τώρα, να μείνω εδώ ή να πέσω κάτω? Ναι, πέφτω κάτω σαν βροχούλα. Αυτό είναι η βροχή. Όταν το σύννεφο βαραίνει, ρίχνει σταγόνες κάτω στη γη. Τώρα κυλάω πάνω στη γη. Πού πάω, πού μαζεύεται το νερό? Μπράβο, πάω ξανά στη λίμνη και περιμένω να ξεκινήσει το ταξίδι από την αρχή. Αυτό λέγεται συλλογή. Το νερό μαζεύεται πίσω στη φύση. Το ταξίδι μου δεν τελειώνει ποτέ. Γίνομαι ατμός, σύννεφο, βροχή και επιστρέφω πάλι πίσω. Αυτό είναι ο κύκλος του νερού. Σας ευχαριστώ πολύ που με βοηθήσατε στο ταξίδι μου. Ήσασταν υπέροχοι.